θα επιμικρύνουμε κατά κάποιο τρόπο τη διάρκεια της εκπομπής μας για να έχουμε τη δυνατότητα και εμείς και εσείς, κυρίως εσείς, να γνωρίσετε τους ανθρώπους που διεκδικούν την ψήφο μας για αυτές τις αυτοδιοικητικές εκλογές. Πολύ και σημαντικές είναι, γιατί είναι η ώρα που πρέπει σε αυτό το χρονικό διάστημα να δούμε τους δήμους μας να πηγαίνουν αλλού, να πηγαίνουν μπροστά, γιατί αυτό προστάζει η εποχή στην οποία ζούμε. Και είναι πολύ πολύ μεγάλη χαρά και μεγάλη τιμή, γιατί έχει έρθει από τη Χαλκιδική για να είναι εδώ μαζί μας η κυρία Μαρία Παπαδημητρίου. Είναι συνάδελφος, είναι δημοσιογράφος, έχει διανύσει πολλά χιλιόμετρα εντός και εκτός Ελλάδας, βοηθώντας, συμβάλλοντας, δουλεύοντας, άρα λοιπόν και προσφέροντας από διάφορους τομείς και όμως από την πλευρά του τουρισμού. Αυτού που η πολύπαθη Κασάνδρα έχει πολλά πράγματα να δει και να τα πάρει και εκεί αλλιώς. Καλημέρα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι πολύ μεγάλη τιμή και χαρά που είστε εδώ μαζί μας σήμερα το πρωί. Καλημέρα, είναι και δική μου χαρά και δική μου η τιμή που είμαι μαζί σας. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση, έτσι μας δίνεται η ευκαιρία να συζητήσουμε για το Δήμο Κασάνδρας, για τα ζητήματά του, για την υποψηφιότητα και για όλα αυτά που θα αξίζει τον κόπο να μάθει ο κόσμος. Αυτό ακριβώς, και είναι πολλά, γιατί διαβάζοντας απλώς κάποιος το βιογραφικό σας, κύριε Παπαδημητρίου, καταλαβαίνει ότι οι στόχοι σας για την Κασάνδρα είναι πολύ ψηλοί. Η αλήθεια είναι ότι η απόφασή μου να κατέλθω στις επικείμενες αυτοδιοικητικές εκλογές ήρθε ως μια φυσική συνέχεια των πραγμάτων που κάνω. Δηλαδή δεν ήταν κάτι ξαφνικό, δεν ήταν κάτι το οποίο απερίσκεπτα πήρα την απόφαση να το κάνω ως έτσι εγχείρημα. Είναι ένα αποτέλεσμα μιας πορείας που έχει να κάνει με 25 χρόνια στο δημόσιο βίο, 25 χρόνια στη δημοσιογραφία, είμαστε και συνάδελφοι, σε τοπικά και περιφερειακά κανάλια της Χαλκιδικής της Θεσσαλονίκης, σε μία παραμονή που έχω κάνει στην Ιταλία για να κάνω το μεταπτυχιακό μου στο τουριστικό μάρκετινγκ, μετά από χρόνια δουλειάς και στην Αθήνα και στην Ευρώπη. Στην ουσία δηλαδή, μετά από ένα σύνολο πραγμάτων και πράξεων, που εμένα με χαλίβδωσαν και μου έδωσαν τη δυνατότητα πια να πω ότι ναι, τώρα μπορώ να κάνω αυτό το μεγάλο βήμα με άξιους συνεργάτες δίπλα μου. Αυτό ακριβώς, και έχει σημασία και οι συνεργάτες, έχουν σημασία όμως, έχει σημασία και το όραμα που έχει ο κάθε υποψήφιος που διεκδικεί κάτι περισσότερο για τον τόπο του, έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Η Κασάνδρα είναι ένας παγκόσμιος τουριστικός προορισμός και ως τέτοιον πρέπει να τον αντιμετωπίσουμε και να σχεδιάσουμε γι' αυτόν. Δηλαδή, στην ουσία, να μην μείνουμε πίσω από τις παγκόσμιες εξελίξεις που έχουν να κάνουν είτε με το κατασκευαστικό κομμάτι, που έχει να κάνει και με την εξασφάλιση των υποδομών, δηλαδή στην ουσία με τέτοια έργα τα οποία διασφαλίζουν τη βιωσιμότητα σε αυτόν τον τόπο, έτσι και την ανάπτυξη, είτε να μην χάσουμε το τρένο της ανάπτυξης γύρω από τις τουριστικές εξελίξεις, γύρω από το μάρκετινγκ το τουριστικό, γύρω από τις πράξεις αυτές που γίνονται στον παγκόσμιο χάρτη και αναδεικνύουν περιοχές. Η Κασάνδρα λοιπόν κατ' εμέ και κατά πολλούς άλλους δυστυχώς έχει μείνει πολύ πίσω, παρότι η φύση της έχει χαρίσει εξαιρετική ομορφιά και είναι ένας από πλευράς φυσικής ανταγωνιστικός τουριστικός προορισμός. Σαν την Κασάνδρα δεν έχει, σύμφωνα μαζί με το Χαλκιδική. Και στην Κασάνδρα δεν έχει. Όμως, αντιθέτως, από πλευράς υποδομών, είμαστε ακόμη στον ναδύρ. Γιατί όταν οι εξελίξεις τρέχουν και εμείς εκεί, δεν έχουμε ακόμη δρόμο να περπατήσουμε, νερό να πιούμε, αποχέτευση τέλος πάντων να διαχειριστούμε τα λύματά μας. Δεν έχουμε φωτισμό επαρκή και το μικροέγκλημα ανθεί. Δεν έχουμε λιμενικές υποδομές για να έχουμε ένα αξιόπιστο και σοβαρό και κερδοφόρο άνοιγμα προς τη θάλασσα. Δεν έχουμε εκείνες τις υποδομές που εξασφαλίζουν την ασφάλεια του τουρίστα, του επισκέπτη, αλλά και του κατοίκου. Δεν έχουμε τη δυνατότητα να αξιοποιήσουμε τους φυσικούς μας πόρους. Δεν έχουμε ταμιευτήρες για το νερό. Δεν έχουμε δίκτυα άρδευσης. Δεν θέλω να πω πολλά τι δεν έχουμε. Νομίζω οι κασανδρινοί πολίτες τα γνωρίζουν πάρα πολύ καλά και οι επισκέπτες. Όμως εδώ κάπου πρέπει να μπει μια τελεία
Και κάποτε, κάποια στιγμή, πρέπει να δούμε την αλήθεια κατάματα, να μην βαφκαλιζόμαστε, κυρία Μακρύ, ότι ζούμε στον ομορφότερο χώρο του κόσμου. Ναι, είναι πολύ όμορφο, συμφωνούμε. Αλλά πώς ζούμε εκεί και τι μπορούμε να κάνουμε. Αυτό ακριβώς, γιατί τα φαινόμενα του υπερτουρισμού που αρχίζουν και τα βιώνουν κάποιες πόλεις στο εξωτερικό, στην Κασάνδρα εμφανίζονται. Έτσι. Υπάρχουν φαινόμενα υπερτουρισμού και όλα αυτά βεβαίως μειώνουν τελικά το παραγόμενο, το προσφερόμενο είδος. Βεβαίως, γιατί πρέπει να γίνει και εκεί ένας σχεδιασμός του τέστην. Πού θέλουμε να πάμε την Κασάνδρα. Θέλουμε να την πάμε την Κασάνδρα σε έναν μαζικό τουρισμό, θέλουμε να την πάμε σε παραθερισμό, θέλουμε να πάμε να στοχεύσουμε σε συγκεκριμένες αγορές, αναβαθμίζοντας παράλληλα την υποδομή μας. Εκεί πρέπει να δούμε κατάματα την αλήθεια. Δεν μπορεί να είμαστε ένας τόπος για ένα μαζικό τουρισμό και ταυτόχρονα να σκεφτόμαστε να κάνουμε και κάτι καλύτερο. Ή το ένα ή το άλλο. Το βέβαια δεν έρχεται από τη μία μέρα στην άλλη, προς Θεού. Αλλά θέλει βηματισμό και αυτό που είπατε πριν πολύ σωστά. Θέλει όραμα, κυρία Μακρύ. Θέλει όραμα να το σχεδιάσεις, να το οργανώσεις, να το πιστέψεις και να το μεταδώσεις. Εμείς σχεδιάζουμε, σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση που έρχεται, σχεδιάζουμε για την επόμενη δεκαετία, κυρία Μακρύ. Γιατί είναι ψέμα να πεις στο συνδημότη, ψήφισέ με για τα επόμενα 5 χρόνια, θα σου κάνω αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Όχι, τώρα θα ξεκινήσουν αυτά τα μεγάλα έργα, μιλώ, και θα ολοκληρωθούν τουλάχιστον σε μια δεκαετία. Δεν μπορεί να κοροϊδεύουμε τον κόσμο και να λέμε ότι μέσα σε 5 χρόνια θα σου έχω 3 μαρίνες. Δεν γίνεται αυτό. Μέσα σε 5 χρόνια θα έχουμε τελειώσει με τις αδειοδοτήσεις και πιθανόν να έχουμε δημοπρατήσει κιόλας. Καταλάβατε τι θέλω να πω. Ναι. Προγραμματισμός χρειάζεται όμως, αλλά επίσης χρειάζεται και αυτή η εμπιστοσύνη που υπάρχει ανάμεσα στον πολίτη και στον πολιτικό να μην κλονίζεται. Γιατί, εντάξει, ναι, σαφώς έχουμε γίνει στη Θεσσαλονίκη ανέκδοτο με το μετρό, αλλά αυτό ακριβώς είναι. Δηλαδή, όταν μας λέτε, ως πολιτικοί εννοώ τώρα, ότι πηγαίνουμε, θα κάνουμε αυτό, να είμαστε ξεκάθαροι από την αρχή. Ακριβώς. Ο ρεαλισμός, και το ξέρετε κι εσείς πολύ καλά, γιατί είμαστε δημοσιογράφοι και αν δεν πούμε την αλήθεια με ακρίβεια την επόμενη μέρα θα είμαστε κατηγορούμενοι. Λοιπόν, ο ρεαλισμός και η αλήθεια δεν έχασαν ποτέ. Δημιουργούν μια αξιόπιστη σχέση, μια σχέση αξιοπιστίας με τον πολίτη και ο πολίτης ξέρει ότι ό,τι του πεις είναι έτσι. Και όταν θα του το πεις ότι θα κάνεις αυτό, θα το κάνεις. Το να λέμε στους πολίτες αυτά που θέλουν να ακούσουν και στην ουσία στο τέλος της πενταετίας, της τετραετίας, της θητείας, γιατί μέχρι τώρα ήταν τετραετία, τώρα πάμε στην πενταετία, να μην έχουν δει αυτά που τους έχεις πει. Είναι στην ουσία, πέραν από μια προσωπική ητά, είναι στην ουσία ένα πολύ μεγάλο πλήγμα εν γέννη στην πολιτική. Αυτό ακριβώς. Και μια που είπατε, μιλάμε λίγο τώρα και για πολιτική και για συμπεριφορές, μια είδηση η οποία ήρθε στη διάρκεια του διαφημιστικού break είναι ότι ο Πρωθυπουργός της χώρας, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, δεν θα έρθει στην έκθεση αυτό το Σαββατοκύριακο. Θα πάει να επισκεφτεί τις πληγείσες περιοχές από τον τυφώνα Ντάνιελ. Η ομιλία του Πρωθυπουργού θα την δούμε λογικά και η συνέντευξη τύπου μάλλον μέσα στην εβδομάδα. Αυτές είναι οι βασικές, οι αρχικές ειδήσεις που βγαίνουν, γιατί νομίζω ως δημοσιογράφος και εσείς, κυρία Παπαδημητρίου, με δικαιολογείτε που την έκανα αυτή την αναφορά. Είναι μια πολύ σοβαρή είδηση που έπρεπε να την μεταδώσετε. Αυτό ακριβώς, και ακριβώς επειδή μιλάμε και για τη συνέπεια που έχουμε μεταξύ λόγων και πράξεων, και αυτό είναι κάτι το οποίο, αν το ξέραμε, έπρεπε οπωσδήποτε να σας το πούμε. Και επιστρέφουμε στην Κασάνδρα, η οποία και με αφορμή όσα βιώνουμε, έχουν περάσει φυσικές καταστροφές από την Κασάνδρα πολλές. Δεν πάω μακριά. Το 18 ή το 19 ήταν που πέρασε ο τυφώνας. Αυτό ακριβώς. Από τότε μέχρι σήμερα έχουν γίνει πράγματα προς αυτή την κατεύθυνση? Όχι. Στην ουσία, και τώρα με τις βροχές, χτες, υπήρχε πρόβλημα. Είχαμε καταστροφές. Στην ουσία, κοιτάξτε, έχουμε δύο σημεία από τα οποία μπορούμε να κινδυνεύσουμε. Το ένα είναι το δάσος μας. Το δάσος μας που το 2006 κάηκε. Το θυμάστε όλοι, έπαιξε πρώτο θέμα. Ναι, κάηκε το δάσος μας. Εκεί λοιπόν στο δάσος χρειάζεται σοβαρό έργο. Καταρχήν χρειάζονται κάμερες παρακολούθησης για να μπορούμε να έχουμε τη δυνατότητα
της άμεσης επέμβασης σε περίπτωση φωτιάς. Χρειάζεται να περάσει ένα δίκτυο όπου να μπορέσουμε να θωρακίσουμε με νερό. Δεξαμενές τοποθετημένες στο δάσος. Υπάρχουν ειδικές δεξαμενές που εγκαθίστανται μέσα στο χώμα, μέσα στη γη και μπορεί να κουμπώσει το πυροσβεστικό γρήγορα, να πάρει νερό και να μην τρέχει να βρει το νερό, γιατί ο χρόνος που αντίδραση στις φυσικές καταστροφές είναι πολύ μεγάλος. Χρειάζεται στην ουσία μια τεχνοκρατική αντίληψη ακόμη και σε αυτό. Χρειάζεται ενίσχυση της πολιτικής προστασίας με υλικοτεχνική υποδομή και αγαστή συνεργασία φυσικά με τα σώματα ασφαλείας. Έχουμε στην Κασάνδρα ένα αξιολογότατο δυναμικό εθελοντών, αυτό πρέπει να το πούμε, έτσι που οι εθελοντές, αν θέλετε κυρία Μακρύ, είναι ο βραχίωνας σε κάποια τέτοια παιδεία, έτσι. Έχουμε πολύ καλή πυροσβεστική υπηρεσία, το δασαρχείο μας δουλεύει καλά. Έχουμε δηλαδή το έδαφος για να δημιουργήσουμε αυτό που πρέπει, έτσι όπως πρέπει, στα βήματα τα στοχευμένα. Και επίσης το άλλο μας ζήτημα είναι οι αμμοκράτες. Εγώ δεν θα κουραστώ να το λέω, εμάς η παράταξή μας συνέχεια το αναφέρει. Και έχουμε κάνει και μια προμελέτη γύρω από αυτό. Θα σας βάλω έναν αστερίσκο και θα φτάσω μετά στον αστερίσκο για να εξηγήσω και στους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, χρειάζεται να κάνουμε αμμοκράτες από τη Νέα Φώκια μέχρι το Παλιούρι και από τη Νέα Σκιώνη και τα Λουτρά μέχρι την Σίβηρη. Πρέπει να θωρακίσουμε. Εμείς πουλάμε θάλασσα, πουλάμε μπάνιο. Πουλάμε μπάνιο στη θάλασσα και δεν έχουμε ακτές, κυρία Μακρύ. Και τώρα με την πλημμύρα και με τη φουσκοθαλασσιά έφυγαν οι ακτές μας πάλι. Δηλαδή βγήκε η θάλασσα, πήρε την άμμο. Αυτές είναι υποδομές αναγκαίες για την ασφάλεια όχι απλά της ζωής μας και της περιουσίας μας, για την ασφάλεια της βιωσιμότητας του προορισμού μας. Αυτό ακριβώς, και βεβαίως και σε αυτή θα μας πείτε για τον αστερίσκο, αλλά να μην ξεχάσουμε λίγο να αναφερθούμε και στα φαινόμενα δυστυχώς εσχροκέρδειας τα οποία υπάρχουν και σε αυτόν τον τομέα. Και, δηλαδή, μάλιστα η συνεργάτηδά μας μου λέγε ότι ένα δωμάτιο σε μια περιοχή, σε μια γνωστή περιοχή και αγαπημένη της στη Σίβηρη, για ένα βράδυ είχε 150 ευρώ. Μήπως οι παροχές που είχε όμως όχι, δεν είχε, ήταν ένα απλό. Όχι, μακάρι να ήταν αντίστοιχες, δεν θα το συζητούσαμε. Στην ελεύθερη αγορά, κυρία Μακρύ, καταλαβαίνετε ότι κανείς επιλέγει εκ των προτέρων, βλέπει τι θα κάνει. Εγώ δεν θα σταθώ στον επιχειρηματία που κοστολόγησε την υπηρεσία του 150 ευρώ. Είναι επιχειρηματίας, όμως είναι απλώς κάποιος ο οποίος έχει ένα σπίτι και θέλει να κάνει Airbnb και να βγάλει. Γιατί και αυτό είναι ένα θέμα της ελέγχου. Κοιτάξτε, αυτό είναι ένα θέμα ελέγχου όμως από άλλες υπηρεσίες και όχι από το Δήμο, από την εφορία, από το ΣΔΟΕ. Όμως, ακούστε να δείτε. Ο επιχειρηματίας στην ελεύθερη αγορά μπορεί να κοστολογήσει την υπηρεσία του όσο νομίζει αυτός. Εμείς σαν Δήμος έχουμε όμως την ευθύνη για να μπορέσουμε τον επιχειρηματία να του δώσουμε τη δυνατότητα να κοστολογήσει ακριβά, να πλαισιώσουμε την επένδυση που έχει κάνει με αντίστοιχης ποιότητας έργα. Τι να το κάνω εγώ αν δίνω 150 ευρώ τη βραδιά και μένω σε ένα ωραίο δωμάτιο και μόλις ανοίγω την πόρτα, τα χόρτα έξω είναι θηρία, η λάσπη είναι εκεί, η λακκούβα, έχω σπάσει το αυτοκίνητό μου, δεν ανάβει η λάμπα του Δήμου και δεν βλέπω που έχω παρκάρει. Καταλαβαίνετε λοιπόν, δεν έχει νερό κάποιες ώρες της ημέρας. Αυτό είναι το εντυπωσιακό. Και όταν βγω, αδειάζουν, με συγχωρείτε, το βόθρο, αλλά δεν μπορώ να το πω διαφορετικά, και μου μυρίζει. Καταλάβατε λοιπόν ότι τα 150 ευρώ και τα 250 πολύ ευχαρίστως θα τα δώσει οποιοδήποτε, αρκεί στο περιβάλλον που έχει πάει να κάνει τις διακοπές του, να νιώθει μια αξιοπρέπεια, την οποία σε πολλά σημεία δεν έχει. Νέα Σκιώνη, δεν έχει βιολογικό για αποχέτευση. Κρυοπηγή, Αγία Παρασκευή, Παλιούρι, τι συζητάμε. Τι συζητάμε. Μάλιστα. Άρα λοιπόν όλα αυτά χρειάζονται όραμα, χρειάζονται δουλειά και τεχνοκρατική αντίληψη. Και πάμε στον αστερίσκο τώρα. Βεβαίως, και λοιπόν, θα είναι ο αστερίσκος το πρώτο τελευταίο μας. Έτσι, εμείς όλα αυτά που κάνουμε, κυρία Μακρύ, δεν τα λέμε γιατί είναι ωραία λόγια. Δηλαδή, δεν κάνουμε μια έκθεση ιδεών. Έχουμε μελετητές μηχανικούς, έχω συνεργάτες, οι οποίοι για κάθε τι που τους λέω εγώ οραματικά και η ομάδα και λέμε οραματικά θέλουμε να κάνουμε αυτό, κάθεται το γραφείο, κάνει μια έρευνα, κάνει μια προμελέτη, βλέπει τις χρήσεις γης
και μου λέει αυτό γίνεται, αυτό δεν γίνεται, αυτό για να γίνει πρέπει να γίνει εκείνο. Καταλάβατε, αυτός είναι ο αστερίσκος που στην ουσία πιστοποιεί την αξιοπιστία μας. Γιατί δεν λέμε λόγια για να τα λέμε. Δεν είχα σκοπό στα 44 μου, κυρία Μακρύ, να πάω στο χωριό μου, στον τόπο μου και να γίνω ρεζίλη. Δεν είχα τέτοιο σκοπό. Μάλιστα. Και γιατί επιλέξαμε το συγκεκριμένο τραγούδι που επιλέξαμε, γιατί θα τα ακούσουμε. Γιατί. Δεν θα παίξει στο τέλος. Θα μας πείτε γρήγορα γιατί το επιλέξατε, θα το ακούσουμε μετά στο τέλος της εκπομπής. Το επέλεξα γιατί είναι ένα τραγούδι που συνδυάζει το γρηγοριανό μέλος και την κλασική μουσική. Που είναι έτσι ένα μυστηριακό τραγούδι που σε μεταφέρει σε μια άλλη εποχή, πιο μεσαιωνική. Βεβαίως. Το μετέδωσα στην κεντρική μου την εκδήλωση, την προεκλογική, τον Ιούλιο. Ήταν το τραγούδι εισόδου στο Βήμα και εμένα με μεταφέρει στο παρελθόν μέσα από το μέλλον. Μάλιστα. Άρα κρατάμε δηλαδή τις παραδόσεις μας, αλλά κοιτάμε και όλα μπροστά. Κοιτάμε και μπροστά. Ναι, μπροστά, Κασάνδρα. Κασάνδρα μπροστά, γιατί μου έλεγαν όλοι οι συνδημότες μου, κατέβα να πάμε μπροστά. Και εγώ το άκουσα αυτό το κέλβισμα και είμαστε εδώ με την ομάδα μας. Με μια πολύ αξιόλογη ομάδα. Αυτό ακριβώς. Εμείς να ευχηθούμε πολύ καλή επιτυχία, καλόν αγώνα στις υπόλοιπες μέρες. Έχετε πολλή δουλειά. Ευχαριστώ πολύ. Έχουμε δομήσει μια σχέση εμπιστοσύνης με τους πολίτες και οι πολίτες αυτό το αναγνωρίζουν. Μας αγαπάνε πολύ και μας στηρίζουν και πιστεύω ότι μας χωρίζει η νίκη απλά λίγες μέρες μέχρι να φτάσουμε στην κάλπη. Μάλιστα. Ευχόμαστε να μας δοθεί ευκαιρία να τα ξαναπούμε. Με χαρά.